Καλημέρα και πάλι. Έχουμε νέα οικοδομή στο Παγκράτη. 18 διαμερίσματα με 3 διαμερίσματα στον όροφο. 40 τετραγωνικά. Μια κυρίως κρεβατοκάμαρα. Μπάνιο. Ντουζιέρα, καζανάκι εντυχιζόμενο. Ντουζιέρα. Και εδώ ενιαίος χώρος, σαλόνι, κουζινάκι. Κουζίνα από εδώ και σαλόνι. Όλα επιστοριζόμενα με λέβητα φυσικού αερίου, ατομικό λέβητα φυσικού αερίου. Καταπληκτική διανόμενος ο χώρος με καλή διαρρυθμισούλα. Εξωτερικός χώρος, μπαλκόνι. Και εδώ μπαλκόνι σε κάθε διαμέρισμα. Έχει 3 διαμερίσματα, αυτό είναι το Α1. Το Α2 μεσαίο διαμέρισμα. Πάλι το ίδιο, μπάνιο. Καζανάκι τυχιζόμενο, πλυντήριο, νηπτήρα, ντουζιέρα. Κυρίως κρεβατοκάμαρα. Ο χώρος του σαλονιού, πάλι το ίδιο, κουζινάκι και σαλόνι. Πάρα πολύ ωραίο. Ιδανικό, ειδικά εδώ για τον Παγκράτη. Λέβητα φυσικό αερίο εδώ παροχές. Επίσης και από την άλλη μεριά. Έχουμε σήμερα και έναν επισκέπτη εδώ, φίλο μας μηχανικό από τη Γερμανία, από το Ανόβερο, ο οποίος θεωρεί εξαιρετική την εργασία και εξαιρετική ποιότητα της δουλειάς της κατασκευής. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, η ποιότητα της κατασκευής. Εδώ πάλι το ίδιο, μια κρεβατοκάμαρα κυρίως το μπάνιο, κάτω το ίδιο στυλ, πλυντήριο ρούχων, καζανάκι τυχιζόμενο, ντουζιέρα και νηπτήρας εδώ αριστερά. Πάλι το ίδιο. Και εδώ ο πίτυχος λέβητας. Θερμοπρόσωψη θα γίνει. 10 μπέλους θερμοπρόσωψη φελιζόλου. Περιμετρικά κέλυφος. Εξαιρετικά. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε 18 όμοια διαμερίσματα σε 9 ορόφους. Βέβαια πάνω τα τελευταία στην απόλυξη έχει 2 διαμερίσματα στον ένα το όροφο. Και στον 8ο όροφο πάλι έχουμε 2 διαμερίσματα, στους κάτω ορόφους έχουμε από 3 διαμερίσματα μέχρι και τον 6ο. Πάρα πολύ εξαιρετική εργασία, εξαιρετική ποιότητα στους αμπελόκηπους.